με τη Σαλαμίνα και τη Πάφου με την Αγία Νάπα. Χριστοφή μπαίνει μέσα στην περιοχή, το γύρισμα αποκρούει ο Ντεκρά. Πίσω αυτό στο Λεάντρο. Σέντρα, πολύ καλή ευκαιρία, μεγάλη, συνεχίζεται η φάση. Φρέτη, βγήκε ο Ντεκρά, το σουτ πάνω στη γραμμή, γκολ. 1-0, ανοίγει το σκορ η Ομόνοια στο 11ο λεπτό με τον Φρέτη. Πάλι εδώ η φάση. Η σέντρα δεν βρήκε σωστά την μπάλα ο Ασίς. Εποφελήθηκε ο Φρέτη. Ο Μπεμπέ σφίριξε ο Παναγί. Εκτελεί στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά από τον Βοού. Αναβήξει τον αδείο με τον Χριστοφή. Πέρασε ο Χριστοφή. Άφησε το Σκούκι, παίρνει θέση ο Φρέτη. Σκούκι, είναι άστοχο σουτ του Σκούκι. Γιατί είχε την επιλογή, την πολύ καλύτερη επιλογή να πασάρει στο συμπαίχτη του. Κάνει σέντρα τώρα μέσα ο Μπεμπέ. Έχουμε πτώση του Μοντέιρο. Μπεμπέ τελικά, περνάει μπάλα, εκπληκτικό γκολ 1-1 στο 22ο λεπτό. Πάλι εκτέλεση καταπληκτική. Ο Εφρέμ συγκλίνει, ο Σκαραμοτσίνο έρχεται για βοήθεια και για τη σέντρα με το καλό του πόδι του αριστερό. Λεάντρο, δεν μπορεί ο Φρέτη, αποκρούει ο Ντεκρά. Έκοψε ο Ρουί Μικέλ, αλλά μπει, τρέχει, Μοντέιρο έχει δίπλα τον Βοού, σιούτ από τον Αφρικανό έξω. Επιμένει η Ομόνοια. Εφρέμ έξω από την περιοχή, σιούτ με τα αριστερό, απόκρουσε από τον Ντεκρά. Φρέτη έξω, πολύ μεγάλη ευκαιρία στο 47. Ντόσα Τζούνιορ, δυνατά, ο Λεβίτα αποκρούει, χάνει, Μοντέιρο γυρίζει, περνά παράλληλα με τη γραμμή τέρματος η μπάλα. Στο Μπεμπέ, πολύ καλή πάσα. Ετμάρ, πλάγια στην περιοχή. Μπροστά του Αλαμπή, γυρίζει, χάνει ο Λεβίτα, η μπάλα πάει σε κόρ. Εδώ βλέπουμε πάλι τη στιγμή να φύγει η μπάλα, δεν είναι offside σε καμία περίπτωση ο Εφρέμ. Στο 88ο λεπτό. Κόκκινη κάρτα για το φάουλ που έκανε εδώ ο Νούνο Ασίς. Τιμωρείται με δεύτερη κίτρινη, αποβάλλεται.